Η γιαγιά σου. Η γιαγιά σου, η γιαγιά σου. Μπροστά από τη λέξη έχει και ένα γράμμα. Η πετσέτα. Ο Πέρης, ο Πλατύποδας. Ο Ομπάμα. Ο μπαμπάς ο Παχής. Ο μπαμπάς της Παρασκευής. Ο Παπαπέτρος. Παιδιά, η φράση, το ποίημα είναι: τα πορτοκαλί καρότα είναι σαν βιταμίνες πρώτα. Είτε ομά είτε βρασμένα συνοδεύουν κάθε γεύμα. Το έλεγα στο δημοτικό αυτό. Τα πορτοκαλί καρότα. Τα πορτοκαλί καρότα. Είναι σαν βιταμίνες πρώτα. Είναι. Σαν. Τα πορτοκαλί καρότα είναι. Σαν βιταμίνες. Δυναμίτες. Βιταμίνες. Βιταμίνες. Πρώτα. Πρώτα. Είτε ομά. Πρώτα είναι ομά. Είτε ομά. Είτε βρασμένα. Συνοδεύουν κάθε γεύμα. Κάθε γεύμα. Κάτι. Κάθε γεύμα. Γεύμα. Πόμα, έλα, γιαβά. Τι. Μεγάλης. Έχει κάνει χαρτομάτια εδώ πέρα. Κάτσε σου φέρω. Α, δεν το ξέρω. Αυτό είναι στο χαρτομάτιλο. Ναι. Αλλά αυτό αρκεί. Γαμίσου. Τι έπεσε ψωμού μου. Τράκαρε. Η Κατερίνα. Όχι τράκαρε. Η Καρέκλα. Τράκαρε. Η Καρέκλα. Όχι, καμία σχέση. Τράκαρε. Οι τράπεζες. Όχι. Τράκαρε. Η Καρέκλα. Τράκαρε. Η. Τράκαρε. Η Τρανή. Όχι ρε. Τράκαρε. Τράκαρε. Μπράβο. Ο θείος. Ο θείος. Ο Μπάμπης. Ο Μπάμπης. Με Τον. γείτονα. Με τον μπαμπά. Όχι. Με τον- Τράκαρε. Τράκαρε. Ο θείος. Ο θείος. Ποιο όνομα είχα πει. Με τον Ο Μπάμπη. Μπάμπης. Ο θείος ο Με Μπάμπης. τον- Γείτονα. Γείτονα. Με τον γείτονα. Μπράβο. Εντάξει. Α. Μπήκε μέσα ένας μπάμπουρας. Τα στρουμφάκια. Τα παπούτσια. Τα στρουμφάκια. Τα παπουτσάκια. Στρουμφάκια. Τα πιγκουινάκια. Στρουμφάκια. Στρουφάκια. Τρώνε. Μπάμπουρες. Τι. Τρώνε πιγκουινάκια. Τρώνε μπαμιές. Μπάμπουρες. Μαζί. Με. Τα. Πιγκουινάκια. Πιγκουινάκια. Μιλάκια. Καμιλάκια πεθαίνουν στην έρημο. Παναγιά μου! Πες μας τι έσπασε ρε φίλε. Πάει ο καθρέφτης. Α, όχι εντάξει ζει. Ωραία. Έχουμε ένα καθρέφτη πίσω από την κάμερα για να βλέπουμε τι τραβάει. Ο έτοιμος. Όχι! Να μας πες τότε. Α, μια χαρά. Όχι, έτσι. Αλλά είναι πολύ κίνημα. Λοιπόν, τέλειωσε η μία καρτομνήμη, σε έβαλα άλλη τώρα. Είμαστε όπα. Απολύθηκα. Απόψε. Το βρήκα το απόψε. Όχι. Απολύθηκα. Απολύθηκα. Μπράβο. Από το στρατό. Αυτό δεν έλεγες. Απολύθηκα από το στρατό. Απολύθηκα από το στρατό. Γιατί Γιατί σκότωσα σκότωσα τον αξιωματικό. τον Τον επιθεωρητή. Όχι. Τον αξιωματικό. Τη μάνα σου. Τον αξιωματικό. Αξιωματικό. Το αλεξίπτωτο. Όχι. Τον αξιωματικό. Εντάξει. Μπορείς να απολυθείς και χωρίς να σκοτώσεις τον αξιωματικό. Ναι, εγώ περάσουν 9 μήνες, ξέρεις. Μην κάνεις καμιά βλακία. Ο γαμπρός της πεθεράς. Της Θιάς. Της πεθεράς. Της Μαρίας. Της πεθεράς. Γλιστράει. Της Πεθεράς. Της πεθεράς. Της θείας. Της Θείας. Γιούλας. Ρούλας. Γιούλας. Ζούλας. Γιούλας. Γούλας. Γιούλας. Λούλας. Γιούλας. Λούλας. Πες Λούλα, σαν. Λούλας. Λούλας. Λοιπόν. Ο γαμπρός της Πεθεράς Λούλας. Της θείας Λούλας. Α, της Θείας Λούλας. Ναι. Παντρεύτηκε Παντρεύτηκε τον θείο το θείο του Μπατζανάκη. του Του Μπατζανάκη. Μπατζαλάκη. Τα βρίσκει όλα. Του βαπτιστικού. Του βαπτιστικού. Του Σταύρου. Του Σταύρου. Ξέρεις όλο το σόιρεμα λέει. Κάνα δυνατό δεν βρίσκω τώρα εδώ πέρα. Αυτό πιστεύω είναι καλό.
Κρέστηκα πάνω μου. Ο Βάλι τσάι. Πούτσα. Δεν καλά. Σιγά με το βρήρε μόνο. Ο Βάλι. Βάλι τσάι. Ο Βάι. Βάλι τσάι. Ο Βάζει τι. Βάλι. Ο Βάλε τι. Βάλι. Ο Βα. Λι. Λι. Τσα. Η βαλίτσα. Η. Βαλίτσαι. Η βαλίτσα. Ο Βαλίτσαι. Ο Βάλιτσάι. Πίνει. Κάτσε θυμάμαι για πες. Ο Βαλίτσαι. Ο Βάλιτσάι. Πίνει. Πήγε. Πίνει. Πνίγηκε. Πίνει. Τι. Πίνει. Πι. Πίνει. Ο Βάλιτσάι. Πι. Α, ο Βάλιτσάι. Βάλιτσάι πι. Πίνει. Ο Βαλίτσαι πίνει. Ο Βάλιτσάι τι. Πίνει. Πίνει. Ναι. Πίνει. Καφέ. Καφέ. Με Τον. τον Μπετόν. Με μπετόν αρμέ. με τον παππού. Απού. Με τον παππού. Με τον παππού. Βάλ καφέ. Τουτού. Βάλ. Βάλιτσάι. Ο Βαλίτσαι. Πίνει. Μπετόν αρμέ με τον παππού. Ο Βαλίτσαι. Ο Βάλιτσάι. Πίνει. Καφέ. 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 Με τον Με τον παππού. Βάλ καφέ. Του Αλκαπόλε. Βάλ καφέ. Του. Βάλ. Του Βάι. Όχι του. Ο Βαλίτσαι Ο πίνει. Βάλιτσάι πίνει. Καφέ με τον παππού του. Όχι του. Με τον παππού. Βάλ καφέ. Του Βάλ. Καφέ. Βάλ καφέ. Ναι. Ο Βάλιτσάι και πίνει μπετόν αρμέ και στα. Δεν ξέρω κι εγώ. Ο Βαλίτσαι πίνει με τον αρμέ. Το βρήκε οπότε. Πέτρα ψελίδι. Πάμε στα πέναλτι. Όχι, Α, ναι, Πέναλτι. πέναλτι, κανονικά. Μπετόν αρμέ. Κοίτα, Άλεξ, άμα θες να πιεις τίποτα, μπορούμε να σου φτιάξουμε μπετόν αρμέ. Αυτά είναι τα πέναλτι λοιπόν. Εδώ έχω 3 σφουγγάρια και εκεί κάτω είναι ο Ιορδάνης. Θα του πετάξω το ένα σφουγγάρι μετά το άλλο. Όχι, πιάνει τα περισσότερα. Κερδίζει. Λοιπόν, έτοιμος. Πανέτοιμος. Σφουγγάρι νούμερο 1. Και. Όχι, όχι! Νουμπά! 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 Πάει. Σφουγγάρι νούμερο 2. Ένα! Ένα στα 2. Λοιπόν, σφουγγάρι νούμερο 3. Και. Μπράβο! Πρέπει να πιάσω 3. Πουτανιάρι. Πάω κάτω. Άντε τράβα κάτω τώρα. Πουτανιάρι. Πούτος. Νάτος. Πουτανιάρι. Πιάσ' το πόντιο. Αχ, ναι, αστείος. Φουγγάρι νούμερο 1. Και λογικά. Πάμε στο δεύτερο. Φουγγάρι νούμερο 2. Φουγγάρι νούμερο 3 και τελευταίο. Πίσω. Αχ, έχει αέρα όμως. Οκ. Έχασες. Θέλω να σας δείξω μερικές κουνγκ-φου κινήσεις. Υποτροφία. Κάπως έτσι. Αυτή είναι η στάση του πετικάνου. Και έτσι βαράμε τον αντίπαλο. Άλεξα να δω. Και έτσι αναπαράγουμε το τσι. Το τσι, αφού αναπαραχθεί, δεν μπορεί να κάνεις. Τώρα θα είσαι εσύ. Δεν θα πετάξει. Κορόιδο. Πήρες αυτή την έξαλλη κίνηση που έκανα. Ναι. Όταν αναπαράγεις το τσι, φίλε μου, έτσι είναι. Και μην ξεχάσω, subscribe στο κανάλι, like στο βίντεο αν σας άρεσε και τα λέμε
την επόμενη φορά.